Φίλοι και φίλοι, καλησπέρα. Για όσους δεν γνωρίζουν, είμαι ηλεκτρολόγος του εμπορικού ναυτικού, τρίτετος και άνεργος. Τώρα θα μου πείτε, πολλοί από εμάς κάπως έτσι είμαστε. Γι' αυτό λοιπόν, στους ανεξάρτητους Έλληνες θέση έχουν όλοι. Οι άνεργοι, οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι, οι νοικοκυρές, τα νέα παιδιά. Χωρίς κομματικούς ή κοινωνικούς χρωματισμούς. Δεν σας κουράζουν πολιτικά λόγια. Είμαι όμως εδώ για να εκφράσω τον πολίτη που το έχω κόψει τα πάντα. Που μοχθεί για να τα βγάλει πέρα, να πληρώσει τις υποχρεώσεις του. Αλλά δεν το φτάνει. Του τα πήραν όλα. Τι άλλο του μένει να του πάρω? Την πατρίδα του βέβαια. Την πατρίδα του. Αυτό θέλουμε να καταφέρουμε. Μας έχουν φτάσει στο σημείο να μην μπορούμε να μιλήσουμε, να φωνάξουμε για την ίδια μας τη ζωή. Για τα ιδανικά μας που τα πέταξαν. Τις ιδέες μας που τις διέγραψαν. Την ανάγκη μας που μας την πνίγουν. Δεν θα τους αφήσουμε όμως να διαγράψουν την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας, τη γλώσσα μας. Δεν θα μας στερήσουν την ελευθερία και τη δημοκρατία που με τόσο κόπο κρατήσαμε ζωντανές. Δεν θα θυσιάσουμε πάνω απ' όλα το μέλλον των παιδιών μας. Στον βωμό του κέρδους και της προσωπικής τους φιλοδοξίας. Λοιπόν, ως εδώ, ήρθε η ώρα να πάρουμε εμείς τις αποφάσεις που δεν πήραν αυτοί για μας. Να πάνε λοιπόν στις γειτονιές για να δουν το 2012 υπάρχουν οικογένειες που πεινάνε. Παιδιά που πάνε στο σχολείο χωρίς τα απαραίτητα. Και νηστικά. Αλλά παρότι πεινάνε, το κρύβουν. Για να δώσουν δύναμη στους γονείς. Για να συνεχίζουν. Να έρθουν εδώ να πούν σε αυτά τα παιδιά ότι δεν έχουν μέλλον. Λοιπόν, πρέπει να ξεκινήσουμε ένα πιο δυνατό αγώνα. Για να μπορέσουν τα παιδιά μας να έχουν καλύτερο μέλλον. Ως πότε θα αυτοκτονούν συνάνθρωποι μας επειδή αυτοί βάζουν το προσωπικό τους συμφέρον πάνω απ' όλα. Ως πότε θα βλέπουν τα παιδιά να μην έχουν να φάνε γιατί τα έχουν φάει αυτοί. Ως πότε θα βλέπουν ηλικιωμένους να μην μπορούν ούτε την περίθαλψή τους να μην έχουν ούτε τη στοιχειότητα περίθαλψη και να πεθαίνουν να βοηθήσουν. Ως πότε θα βλέπουν να ξεπουλάνε την πατρίδα τους. Την πατρίδα μας, παιδιά, συγγνώμη, είναι και λίγο τράκι, είναι η πρώτη φορά. Αυτή τη φορά θα κάνουμε εμείς αυτά που δεν κάναν αυτοί για μας. Αυτή τη φορά θα δουν την πραγματική δύναμη του ελληνικού λαού. Ο χρόνος τους τελείωσε. Γιατί είμαστε πολλοί, είμαστε ανεξάρτητοι, είμαστε Έλληνες. Ευχαριστώ πολύ.